Hold up. Yeah. Swirl. Γεια σας παιδιά, επιστρέψαμε μετά από πολύ καιρό στο YouTube και βασικά θέλω να σας δείξω το σέρβερ μου και έχει καλύψει το Hypixel. Ναι, χωράει 6 άτομα αυτή τη στιγμή, θα σας τα δείξω όλα. Το πρώτο σπίτι το οποίο είναι το δικό μου, το οποίο δεν έχει τίποτα ιδιαίτερο. Ναι, εδώ είναι ένα chest, θα αφήσω τίποτα από σαβούρα. Δεν είναι το υπνοδωμάτιό μου, το έχω γράψει. Και αυτό εδώ, το μπαλκονάκι. Και εδώ πάνω είναι, ξέρω εγώ, κάτι συνάντηση, δεν έχω ιδέα. Αυτή τη στιγμή είμαι μόνος μου. Καλά, εδώ οι φάρμες και πίσω έχει καρότα. Θα να σας δείξω και τα άλλα σπίτια. Δεν είναι αυτό το ωραίο σπιτάκι, μικρό, είναι του Gamer Plays MC. Εδώ είναι του φίλου μου που μου αντιγράφει, του Captain George. Μην ψάξετε στο YouTube, δεν υπάρχει. Ναι, το πώς δεν έχω creative είναι από Witch. Το μπαλκόνι του επίσης, καιρού αντιγραφέα και το ίδιο εδώ. Λοιπόν, καλά η φάρμα και θα να σας δείξω και τα άλλα σπίτια, εδώ είναι πιο μαζεμένο. Ναι, εδώ είναι το spawn point που γράφει και ένα LOL και άτομα. Honor, Captain Honor, Tech Gamer Plays MC, Developer Mof 6, τώρα τα απλά members, Ricardo 006, Girls Manager, Captain George, αυτά ήταν τα μέλη του σερβερ μας και περιμένουμε κι άλλους αν θέλετε να μπείτε. Ο Μετσιδάκαρ, λίγο. Να κυλάρουμε αυτό το έντονο. Οκ. Ωραία, γιατί είναι μακριά το ένα σπίτι. Εδώ είναι... Αλλά μωρή, να κάνω ωραία, τέλος πάντων. Εδώ είναι το σπίτι του Girls Manager, που έχει φάρμα στο ταβάνι. Κάτσε γιατί μου τους πάει πολύ αυτό. Γενικά κάνω wither βίντεο εγώ όταν είμαι μέσα. Και εδώ είναι το σπίτι του. Έχει εδώ γάμο το νερό μου. Τις φάρμες του Sweet, τις μικρούλες, το σπίτι του, το chest. Και εδώ η φάρμα του επίσης. Να, και τώρα να πάμε και στα δύο τελευταία σπίτια. Να πάμε σε ένα σχετικά μικρό, λίγο εκεί στο βάθος, να το, του Ricardo 006. Και έχω Optifinder. Έτσι. Πάμε. Να το δούμε. Παραδείγματι. Δεν είναι το τσιστάκι του. Εδώ το mine του. Δεν θα πάμε. Και εξέμεινα από φαΐ. Yeah, what's better than this. Και τώρα πρέπει να πάμε λίγο πιο εδώ. Συγγνώμη αν θα βαρεθείτε να εκεί πάνω. Ωραία, πλησιάσαμε αρκετά. Στο σπίτι του Mafia 6. Ποιος παράδειγμα στο YouTube πρόσφατα. Το πρόσφατα είναι 2 εβδομάδες και παραπάνω. Είναι μαρμάρα. Και θέλω να κάνω ένα shop σύντομα. Το οποίο κτίζεται βασικά το σπίτι ακόμα. Ναι, και θέλω να το κάνει πελώριο. Και να κάνουμε κανένα adventure map record με καραφίλα μου. Αν και δεν είμαι πολύ καλός σε αυτά. Και δηλαδή, πώς φαίνεται, δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Εδώ έχει κάνει ένα δρομάκι σε φάση Zero Land. Εδώ έχω κάτι άκυρα dirt, το chest του. Και αυτό ήταν το βίντεο παιδιά. Ελπίζω να σας άρεσε, κάντε ένα like, ένα subscribe και ό,τι μαλακία σας άρεσε το νου. Bye bye bitches.